να τιμήσουμε έναν πολύ αγαπητό φίλο, έναν παλιό συναγωνιστή, έναν σύντροφο για μένα, τον Αντώνη τον Κατσαντώνη. Ευχαριστώ, φίλε Δήμαρχε, για τα καλά σου λόγια, αλλά θα πω ότι να έχουμε παπαϊδός που δεν είναι για τον Αντώνη, αν όχι εγώ να πιστός. Κατά συνέπεια, η δουλειά σπάσει πάντα, τώρα έχουμε πνευματική τροφή. Να τραφούμε, νομίζω είναι η καλύτερη. Θέλω να συνεχίσω λέγοντας ότι είναι ιδιαίτερη ειλικρινά η χαρά μου, γιατί μου δίνεται η ευκαιρία να απευθύνω χαιρετισμό στην απόψινή εκδήλωση, στην οποία αντιμάται και αναδεικνύεται η πίστη του αγαπητού μου φίλου και συναγωνιστή Αντώνη Κατσαντώνη. Ο Αντώνης συγκαταλέγεται στους πιο σημαντικούς σύγχρονους λαϊκούς μας ποιητές. Εκφράζω ταυτόχρονα το θερμά μου συγχαρητήρια, φίλε Δήμαρχε, στον Δήμο και σε εσένα προσωπικά για την πρωτοβουλία σας να διοργανώσετε την εκδήλωση για την παρουσίαση της νέας ποιητικής συλλογής του Αντώνη Κατσαντώνη, «Τα κανίσια της ψυχής μου». Ο Αντώνης Κατσαντώνης συνεχίζει την παράδοση της οικογένειας των Κατσαντώνιδων. Οι Κατσαντώνιδες, οι οποίοι έχουν γράψει τη δική τους ιστορία στον χώρο της λαϊκής ποίησης, αρχής διανομένης από τον γενάρχη της οικογένειας και δημό ποιητάρια Αντώνη Αδάμου Κατσαντώνη, την οποία συνέχισαν τα δύο παιδιά, το Κώστας και ο Γιώργος Κατσαντώνη, που είναι θείοι του λαϊκού ποιητή που την σήμερα. Όπως έχει πολύ ορθαλευτεί, οι σύγχρονοι Κύπροι λαϊκοί ποιητές που έχουν πάρει τη σκητάλη από τους ποιητάριδες και τους λαϊκούς ποιητές του περασμένου αιώνα, οι περισσότεροι από τους οποίους δεν βρίσκονται πια ανάμεσά μας, συνεχίζουν την παράδοση της κυπριακής λαϊκής ποιητικής δημιουργίας, την οποία υπηρετούν με συνέπεια και την εμπλουτίζουν